Η μεγάλη καινοτομία που έφερε η DeepSeek είναι ότι γκρέμισε την ψευδαίσθηση ότι το να φτιάξει τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα πολύ ακριβό σπορ. Μέχρι την έλευση της DeepSeek τον Ιανουάριο του 2025, θεωρούσαμε ότι το να φτιάξει τα λεγόμενα foundation μοντέλα, σαν το ChatGPT, σαν το Gemini της Google κτλ., ότι είναι πάρα πολύ ακριβό, χρειάζεται πολύ μεγάλες επενδύσεις και χρειάζεται και όλο και μεγαλύτερο κόστος χρήσης. Η DeepSeek, λόγω της πίεσης που έχει η Κίνα στο να μην μπορεί να χρησιμοποιήσει ακριβές κάρτες γραφικών που έχει λόγω του εμπάργκο των ΗΠΑ, κατάφερε να αποδείξει ότι τελικά η ανάπτυξη τεχνητής νοημοσύνης δεν είναι μόνο μια οικουμενική γνώση πώς να το κάνεις, είναι και σχετικά οικονομικός ο τρόπος που μπορείς να την αναπτύξεις και να παράξεις καινοτομία. Υπάρχουν κάποιες εταιρείες που φτιάχνουν το hardware για τα data centers που χρειάζονται τεχνητή νοημοσύνη και αυτές οι εταιρείες εύλογα έχουν γιγαντωθεί. Μια από αυτές τις εταιρείες είναι και η Nvidia. Η Nvidia αυτή τη στιγμή φτιάχνει τα καλύτερα GPUs, έτσι λέγονται αυτές οι κάρτες γραφικών, που είναι απαραίτητες για να λειτουργήσει και για να εκπαιδευτεί, αλλά και για να λειτουργήσει τεχνητή νοημοσύνη. Για να έχουμε μια αναλογία, κάθε φορά που κάνουμε ένα αίτημα στο ChatGPT, για παράδειγμα, της OpenAI, αν αυτό το αίτημα κοστίζει 1 ευρώ για να εξυπηρετηθεί, η αναλογία στο DeepSeek είναι περίπου 3 με 4 cents. Άρα αυτό σημαίνει ότι έχουμε πλέον τη δυνατότητα να παράξουμε πολύ υψηλού επίπεδου απαντήσεις από την τεχνητή νοημοσύνη, χωρίς να απαιτούνται τεράστιες επενδύσεις σε GPUs από την Nvidia. Το θέμα είναι ότι δεν χρειάζονται 100 μονάδες αξίας Nvidia, χρειάζονται 3 μονάδες αξίας Nvidia. Αυτό απέδειξε η DeepSeek. Και φυσικά αυτό είχε πολύ μεγάλη επίπτωση στη μετοχή της Nvidia. Το DeepSeek έφερε αυτόν τον εκδημοκρατισμό. Έδειξε ότι μπορεί να φτιάξει πολύ υψηλού επίπεδου τεχνητή νοημοσύνη χωρίς να χρειάζονται γιγαντιαίες επενδύσεις. Όταν υπάρχει μία πίεση και δεν έχεις πρόσβαση σε υψηλούς πόρους, αναγκάζεσαι να βρεις workarounds, να βρεις δηλαδή να βρεις άλλους δρόμους και άλλες διαδρομές και άλλους τρόπους για να φέρεις το επιθυμητό αποτέλεσμα. Αυτό που συνέβη με την DeepSeek θα έλεγα ότι μπορούμε να το πούμε ότι είναι και ίδιον των Ελλήνων. Δηλαδή, αν δούμε και οι Έλληνες πόσο εφευρετικοί είμαστε και πόσο μπορούμε να σκεφτούμε με εναλλακτικούς τρόπους προκειμένου να πετύχουμε το στόχο μας. Θεωρώ ότι η Κίνα μπήκε σε έναν αναγκάστηκε να μπει σε μια ανάλογη λογική, όπου δεν είχε πρόσβαση σε υψηλούς πόρους, στους πόρους που είχαν οι αντίστοιχες αμερικάνικες εταιρείες, όμως σκέφτηκαν στην DeepSeek κάποιες μεθοδολογίες και κάποιες προσεγγίσεις στην τεχνητή νοημοσύνη. Η προσέγγιση λέγεται reinforcement learning, δηλαδή, δεν έχω πολύ ακριβά τσιπάκια για να μπορέσω να κάνω την εκπαίδευση των μοντέλων μου, όμως μπορώ να δημιουργήσω περιεχόμενο, η ίδια τεχνητή νοημοσύνη να δημιουργεί περιεχόμενο που από αυτό το περιεχόμενο θα εκπαιδεύεται. Που ήταν πραγματικά μια πολύ εκπληκτική σύλληψη και είδαμε και τα αποτελέσματα. Το DeepSeek σε σχέση με το ChatGPT της OpenAI έχει τη διαφορά ότι είναι ανοιχτού κώδικα. Μπορείς δηλαδή να το κατεβάσεις στον υπολογιστή και να το τρέξεις και δεν υπάρχει καμία χρέωση σε αυτό. Αυτό περνάει 2 μηνύματα. Περνάει το μήνυμα ότι είμαστε και εμείς δυνατοί, αλλά περνάει και το μήνυμα ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι τόσο σημαντική που πρέπει να έχουμε κοινοκτημοσύνη. Πρέπει να μπορεί να έχουν πρόσβαση όλοι σε αυτή και όχι κάποιοι τεχνολογικοί κολοσσοί που θα βγάζουν χρήματα και θα πλουτίζουν. Αυτή τη στιγμή η DeepSeek έφερε 2 πολύ μεγάλες επαναστάσεις. Η πρώτη επανάσταση ήταν ότι θεωρούσαμε δεδομένο παγκοσμίως την τεχνολογική περιοχή των ΗΠΑ σε οποιαδήποτε τεχνολογία εχμής υπάρχει. Είτε μιλάμε για φορητές συσκευές, είτε μιλάμε για λογισμικά, για υπολογιστές, είτε μιλάμε για τεχνητή νοημοσύνη. Και η Κίνα και η Ευρώπη ήταν αρκετά πίσω από τις ΗΠΑ. Το DeepSeek τι έδειξε? Δεν ξεπέρασε σε απόδοση τα αντίστοιχα μοντέλα, τα αμερικάνικα μοντέλα. Είναι περίπου στο 90-95% της απόδοσης αυτή τη στιγμή, όμως έδειξε ότι με ένα πολύ μικρό ποσοστό κόστους μπορείς να έχεις αποτέλεσμα στο 90-95% των μεγάλων μοντέλων, που για την πλειονότητα του κόσμου αυτό μπορεί να είναι υπεραρκετό. Γιατί αποδίδει σχεδόν ίδιο με το άλλα, με το 3% του κόστους.
Τι βλέπεις τώρα? Βλέπω ένα σύστημα ενσωματωμένων πριζών και θύρες δικτύου. Όχι, αυτό ήταν πριν. Τώρα σου δείχνω καινούργια εικόνα. Για δες. Τώρα βλέπω μια οθόνη υπολογιστή. Μπράβο. Μπράβο. Για να δούμε λίγο τι μάρκα είναι η οθόνη, γιατί θέλω να μου πεις κάτι για το manual. Τι μάρκα είναι? Η οθόνη είναι Dell, όπως φαίνεται από το λογοτύπο στο πίσω μέρος. Ωραία. Δεν είναι μόνο το DeepSeek, είναι ας πούμε για παράδειγμα και το Llama της Facebook, της Meta, που είναι open source. Το ότι είναι open source είναι και ευχή και κατάρα. Είναι πρώτα απ' όλα ευχή. Για ποιο λόγο? Γιατί αυτή η απίθανη τεχνολογία που θα αλλάξει τον ανθρώπινο πολιτισμό περισσότερο από οτιδήποτε άλλο στο παρελθόν, είναι ανοιχτού κώδικα και μπορούν όλοι να έχουν τα ωφέλη από αυτή τη τεχνολογία. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όμως, ταυτόχρονα, έχει και κινδύνους. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι? Οι κίνδυνοι είναι ότι μπορεί από τη στιγμή που είναι ανοιχτού κώδικα να τα πάρει κάποιος και να τα χρησιμοποιήσει με κακό τρόπο. Άρα είναι ένα δίκοπο μαχαίρι θα έλεγα, αλλά αν έπρεπε να επιλέξω θα έλεγα ότι φέρνουν μεγαλύτερη δημοκρατικοποίηση παρά κινδύνους. Ο κίνδυνος να μην υπήρχαν open source μοντέλα είναι μεγαλύτερος από το να γίνει κακή χρήση και να υπάρχει ενδεχόμενη κακή χρήση τους. Κάποια στιγμή θα αναγκαστούμε σαν ανθρώπινος πολιτισμός να συνεργαστούμε. Δεν γίνεται να περιβαλλόμαστε από οντότητες που μπορεί να έχουν 1000 IQ, να είναι 5 φορές πιο έξυπνες από τον Einstein και η ανθρωπότητα να το αφήσει να δρουν σε ένα πλαίσιο ανταγωνισμού και όχι σε ένα πλαίσιο συνεννόησης. Αν το κάνουμε, γιατί υπάρχουν και κακά σενάρια που θα το αφήσουμε ανεξέλεγκτο να λειτουργεί και να αναπτύσσεται σε πλαίσιο ανταγωνισμού, πιστεύω θα είναι το μεγαλύτερο έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Δηλαδή πιστεύω ότι θα είναι ένα καταστροφικό συμβάν που μπορεί να αφανίσει ακόμα και τον ανθρώπινο πολιτισμό. Εύχομαι και προβλέπω ότι τελικά θα γίνει μια παγκόσμια συνεργασία για το πώς θα διαχειριζόμαστε τεχνητή νοημοσύνη. Όσον αφορά το πώς θα περάσει στις κοινωνίες, υπάρχουν διάφορα μοντέλα. Αυτή τη στιγμή το πιο δημοφιλές μοντέλο είναι τα λεγόμενα DAO, που λέγεται Decentralized Autonomous Organizations, όπου για να το πω ένα απλό παράδειγμα, η Ελλάδα όλη θα ήταν ένα DAO, ένας τέτοιος οργανισμός που βασίζεται σε τεχνολογία blockchain και θα εκμεταλλευόταν όλο το πλούτο που θα παρήγαγε η τεχνητή νοημοσύνη για την Ελλάδα. Γιατί ποιος θα τον εκμεταλλευτεί αυτό το πλούτο? Εγώ που έδωσα το παράγγελμα, επειδή δίνω παραγγέλματα θα παίρνω τον πλούτο? Δεν πάει έτσι. Άρα θα γινόταν σε επίπεδο χώρας ή σε επίπεδο ευρύτερων συνομοσπονδιών όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση, θα υπήρχαν αυτά τα DAO, όλο τον πλούτο θα τον εκμεταλλευόντουσαν και θα τον διαμοίραζαν ισότιμα στους πολίτες. Αυτά τα μοντέλα, όσο και να ακούγονται μακριά, υπάρχουν πάρα πολλοί επιχειρηματίες στις ΗΠΑ που τα δοκιμάζουν και συγκεκριμένα και ο Elon Musk και ο Sam Altman της OpenAI συμμετέχουν σε οργανισμούς DAO και δοκιμάζουν μοντέλα όπου ο πλούτος διαμοιράζεται στα μέλη μιας κοινότητας. Γιατί πιστεύουν και αυτοί ότι κάπως έτσι θα εξελιχθεί η κοινωνία.